όρος γυναικοκτονία αφορά στο έγκλημα μίσους που βασίζεται στο φύλο. Γενικά ορίζεται ως η δολοφονία γυναικών ή κοριτσιών επειδή είναι γυναίκες συμπεριλαμβανόμενων μορφών έμφυλης και σεξιστικής βίας. Λέγομαι Κίκη Κούσογλου. Το 2005 στραγγαλίστηκα από τον σύντροφό μου, Δάνο Μουρατίδη. Όταν κατάλαβε πως ήμουν πλέον νεκρή, με έθαψε με τη βοήθεια του ξάδερφού του. Δήλωνε ότι με ψάχνει απεγνωσμένα επί 4 μήνες. Πολυξένη Μπέρδου, 35 ετών. Εγώ και φίλη μου, Σοφία Σαββίδου, 18 Μαρτίου του 2020 δολοφονηθήκαμε από τον πρώην σύζυγό μου και δυστυχώς άφησα ορφανά τα 2 μου παιδιά, 5 και 8 ετών. Ονομάζομαι Κάρολιν Κράουτς και είμαι 20 ετών. Δολοφονήθηκα από τον σύζυγό μου, ο οποίος ήταν πιλότος. Ο ίδιος έστησε το θάνατό μου για να φανεί ως ληστεία. Άφησα το 1 έτους παιδί μου ορφανό. Με λένε Γεωργία και είμαι 41 ετών. Δολοφονήθηκα με 3 μαχαιριές στο λαιμό από τον σύντροφό μου, ο οποίος μου πέταξε σε ένα χωράφι μέσα σε ένα μπαούλο και δυστυχώς ήμουν σε προχωρημένη εγκυμοσύνη και άφησα ορφανό και το 13χρονο παιδί. Είμαι Γεωργία, 56 χρονών και μετά από 42 χρόνια γάμου δολοφονήθηκα με χασαπομάχαιρο στην κουζίνα του σπιτιού μου. Ο σύζυγός μου υποστήριξε ότι τον είχα εγκαταλείψει 3 φορές στο παρελθόν, γι' αυτό και με δολοφόνησε λόγω του διαζυγίου που λέει ότι του ζήτησα. Είμαι η Ελένη Τοπαλούδη, είμαι 21 ετών. Βιάστηκα και ενώ προσπαθούσα να αντισταθώ στο βιασμό μου, οι 2 νεαροί μη αποδεχόμενοι με χτύπησαν και με πέταξαν στα βράχια όσο ήμουν ακόμα ζωντανή, όπου και τελικά πνίγηκα. Είμαι η Εύη Γατίδου, 21 χρονών. Δολοφονήθηκα από τον Γιώργο Ζερβέλη, έπειτα που αρνήθηκα 3 φορές στην πρόταση γάμου. Με μαχαίρωσα με 104 μαχαιριές. Είμαι η Κυριακή Γρήβα, 28 χρονών. Δολοφονήθηκα πρόσφατα από το πρώην αραβωνιαστικό μου. Η δολοφονία μου σόκαρε το Πανελλήνιο, καθώς έπεσα αιμόφυλλη και δολοφονημένη έξω από ένα αστυνομικό τμήμα. Τη στιγμή που κάλεσε το 100 για να με συνοδεύσει στο σπίτι με ασφάλεια, δέχτηκα επίθεση με 5 μαχαιριές. Ο αριθμός των γυναικοκτονιών στη χώρα μας τα τελευταία χρόνια έχει αυξηθεί σημαντικά. Από το 2020 έχουν δολοφονηθεί 75 γυναίκες από πρώην συντρόφους ή πρώην συζύγους τους. Υπάρχουν όμως και άλλα πολλά περιστατικά, τα οποία δεν βγήκαν ποτέ στο φως της δημοσιότητας. Όλοι αυτοί οι θύτες θεώρησαν ως κτήμα τους αυτές τις αδικημένες γυναίκες και τους στέρισαν το δικαίωμα της ελευθερίας. Το 2020 έγιναν 8 γυναικοκτονίες. Το 2021 έγιναν 23. Το 2022 έγιναν 24. Το 2023 έγιναν 13. Και τέλος, το 2024 έχουν γίνει 10 γυναικοκτονίες. Γραμμή βοήθειας 15900. Αν νιώσεις ότι απειλείσαι, μη διστάσεις να καλέσεις. Δεν είσαι ούτε μόνη, ούτε η μόνη. Δεν ξεχνάμε καμιά σας!